σήμερα εδώ, σε ένα σύλλογο, ο οποίος δημιούργησε τις προϋποθέσεις για την ανάπτυξη του Δήμου και νομίζω ότι ένας Δήμος ο οποίος αποτελεί πλέον, είναι ο μεγαλύτερος χερσαίος Δήμος σε όλη την Ελλάδα, έχει όλα εκείνα τα συγκριτικά πλεονεκτήματα τα οποία μπορεί να βγάλει προς τα έξω πάρα πολλά, όλα δηλαδή εκείνα τα οποία εμείς οι άνθρωποι κάτοικοι του Δήμου Λαγκαδά καθημερινά βιώνουμε αλλά και εργαζόμαστε για να τα παράγουμε. Είναι οι άνθρωποι δηλαδή οι οποίοι παρασκευάζουν αλλά και παράγουν προϊόντα τα οποία μέχρι σήμερα, μέχρι εχθές μάλλον, δεν μπορούσαν έτσι να έχουν μια εξωστρέφεια προς το εξωτερικό. Ο σύλλογός σας μας μου έδωσε την ευκαιρία σαν νέος δήμαρχος του Καλλικρατικού Δήμου να γνωρίσω τον αδελφό Δήμο του Στέλινγκ Τσέλεντορφ. Ένας Δήμος ο οποίος από την πρώτη στιγμή με την παρουσία μας που κάναμε την προηγούμενη χρονιά αλλά και με την συζήτηση για τη συνεργασία από εδώ και πέρα, νομίζω ότι δέχτηκε πολύ θετικά την παρουσία μας αλλά και βοηθάει στα πάντα όσο αφορά τον Δήμο του Λαγκαδά. Ένας Δήμος, όπως σας είπα, ένας δήμαρχος μάλλον εκεί, ο οποίος εξελέγει για δεύτερη φορά, ήταν πραγματικά χαρά για μας, γιατί είναι ένας αξιόλογος άνθρωπος και ένας άνθρωπος που αγαπάει πάρα πολύ το Σοχό, αγαπάει πάρα πολύ τον Δήμο μας και αγαπάει πάρα πολύ τους ανθρώπους που κατοικούν σε αυτή την περιοχή. Εμείς φέτος κάναμε πράξη για πρώτη φορά στα χρονικά, εδώ και για 10 χρόνια δεν υπήρχε καμιά ελληνική συμμετοχή. Μας βοήθησε πάρα πολύ και ο βουλευτής ο κ. Γουίνη. Συμμετείχαμε στην Πράσινη Εβδομάδα, όπως συμμετέχουμε μέχρι και 31 του μήνα, μέχρι και μεθαύριο. Είναι, σας είπα, η μοναδική ελληνική συμμετοχή σε όλη την έκθεση. Μια έκθεση η οποία έχει 2.500 εκθέτες και δεν υπήρχε ούτε μία ελληνική παρουσία για 10 χρόνια. Εμείς φέτος, με τη βοήθεια βέβαια όλων των ανθρώπων που έχουμε φίλους και νομίζω ότι το ξέρετε καλύτερα από μένα, μας στήριξαν στην προσπάθεια αυτή και σε λίγο χρονικό διάστημα από τον Οκτώβριο που πήγαμε τελευταία στη Γερμανία μας δόθηκε έτσι η ευκαιρία και η πρόταση από τον κύριο Γουίνη να συμμετέχουμε σαν Δήμος. Εμείς πήραμε κάποιους παραγωγούς, βέβαια δεν ξέραμε το πώς έπρεπε και ποια ήταν τα στάνταρ τα οποία έπρεπε να υπάρχουν για τη συμμετοχή. Νομίζαμε ότι θα χρειαζόταν ISO και κάποιες άλλες προϋποθέσεις. Βέβαια αυτό στη διάρκεια αντιληφθήκαμε ότι δεν χρειάζεται και νομίζω ότι του χρόνου θα είμαστε ακόμη πιο δυνατοί, η παρουσία μας θα είναι ακόμη πιο δυνατή και να κάνουμε ακόμη πιο πολλά πράγματα. Και θα ήθελα να ευχαριστήσω και τον κύριο Πακαλιό που και εκεί ζωντανεύει το δικό μας το στοιχείο εδώ το ελληνικό, αλλά και ένιωσα πολύ περήφανος που ερχόντουσαν άνθρωποι από το Βερολίνο και βλέπανε εκεί την ελληνική σημαία της εικόνας του Δήμου του Λαγκαδά και με χαρά και πολλές φορές και με δάκρυα να λένε έτσι πολύ καλά λόγια για μας. Για κάποια πράγματα, επειδή δεν θέλω να τα βλέπω όλα θετικά, να πω και κάποια αρνητικά που ακούγονται στα καφενεία, ότι πήγε ο Δήμαρχος και δεν πήρε κανένα να το Σοχό και διάφορα τέτοια που νομίζω ότι κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουμε αυτή τη μιζέρια, γιατί άμα συνεχίσουμε έτσι δεν πρόκειται να κάνουμε τίποτα. Λοιπόν, και οι δύο δημοτικοί σύμβουλοι και κάποιοι άνθρωποι στο τοπικό συμβούλιο προσκλήθηκαν, αλλά δεν μπορούσαν λόγω της δουλειάς που είχαν, των υποχρεώσεων. Αυτό για να ξεκαθαριστούν κάποια πράγματα και πρέπει να ξέρετε ένα πράγμα. Εγώ σαν Δήμαρχος, ό,τι παραλαμβάνω, ό,τι βρίσκω έστω στην αρχή, προσπαθώ με τον καλύτερο δυνατό τρόπο να το αξιοποιήσω. Και αυτό κάνω και σας υπόσχομαι ότι θα δείτε πολλά περισσότερα. Ήδη το Φεβρουάριο δέχτηκε ο Δήμαρχος να έρθει εδώ για μια κοινή συνέντευξη τύπου να ενημερώσουμε για τα αποτελέσματα της συμμετοχής μας στην έκθεση, καθώς επίσης σας ανακοινώνω για πρώτη φορά ότι πήραμε ένα μεγάλο κομμάτι, 1 μέτρο επί 3, ένα κομμάτι του τείχους του Βερολίνου, το οποίο θα ονομάσουμε και μια πλατεία του Δήμου μας, στο όνομα του Στέλινγκ Τσέλεντορφ, του αδερφού Δήμου.
Αυτό θα γίνει τέλη Αυγούστου και αρχές Σεπτεμβρίου με την παρουσία του Δημάρχου, του Ιερέα και του Πατρός του Εμμανουήλ και κάποιων ανθρώπων από την τοπική βουλή, αλλά θα δούμε κιόλας όποιοι άλλοι χρειάζονται να τους φιλοξενήσουμε εδώ, να το κάνουμε με μεγάλη μου χαρά. Και πιστεύω ότι η αρχή έγινε για τα καλά. Το χέρι μας είναι να αφήσουμε τη μιζέρια που τόσα χρόνια είχαμε, να ασχοληθούμε σοβαρά. Είναι και η κυρία Πρίκα εδώ, που είναι η κυρία Πρίκα ήταν εδώ, είναι στο βάθος πίσω, βέβαια είναι η αφανής ήρωας. Συμμετείχε από την πρώτη στιγμή κοντά μας και την ευχαριστώ, γιατί δεν είναι μόνο να κάνουμε κάτι, είναι να το υποστηρίζουμε κιόλας. Και η κυρία Πρίκα και τα άλλα τα παιδιά που συμμετείχαν, η παραγωγή μας, βοήθησαν όσο μπορούσαν περισσότερο και νομίζω ότι κάπως έτσι αδελφοποιημένοι, αγαπημένοι και συντονισμένοι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Είπα να αφήσουμε λίγο τη μιζέρια. Ας κοιτάξουμε όλα αυτά που μας ενώνουν και να τα δώσουμε λίγο περισσότερο. Αυτά που μας χωρίσουν να τα αφήσουμε για την ώρα που πρέπει. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ για όλα και ευχαριστώ και τον ιερέα μας που συμπαραστέκεται σε κάθε μας αγώνα και να εύχεστε, Πάτερ μου, γιατί μόνο με την προσευχή. Έτσι, να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ.